Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να κατασκευάσουμε το προοπτικό αυτών των πρισμάτων. Είναι 3 κουτιά. Εδώ είναι η όψη της σύνθεσης, είναι δηλαδή ένα κουτί αυτό εδώ, ένα άλλο στενόμακρο κουτί που είναι από πάνω του και ένα εδώ πίσω που έχει αυτήν την όψη. Εδώ είναι το σημείο οράσεως, εδώ είναι η γραμμή της βάσης του πίνακα του προοπτικού, η αντιγραφή του πίνακα και το ύψος του ορίζοντα, δηλαδή αυτό είναι το ύψος οράσεως. Να φτιάξουμε αρχικά τα σημεία φυγής του προοπτικού, πρέπει να φέρουμε από το σημείο οράσεως παράλληλες προς αυτές τις δύο βασικές διευθύνσεις της σύνθεσης, αρκεί να αντιγράψω αυτές τις δύο γραμμές για να φέρω τις παράλληλες από το μάτι και να τις προεκτείνω μέχρι τη βάση του πίνακα. Οπότε εδώ έχω την κάτωψη των δύο σημείων φυγής, φι1 τόνος και φι2 τόνος, και αν προβάλλω πάνω στον ορίζοντα, εδώ και εκεί, έχω τα δύο σημεία φυγής, φι1 και φι2. Και προχωράμε στη συνέχεια με το προοπτικό της κάτωψης. Θα φτιάξω λοιπόν ολόκληρη την κάτωψη στη στάθμη 0, πριν αρχίσω να υψώνω τα υψόμετρα. Αρχίζω με το κάτω κουτί, με τούτο εδώ δηλαδή. Αυτό το σημείο βρίσκεται ήδη πάνω στον πίνακα, το μεταφέρω στον πίνακα. Και ενώνω αυτό το σημείο, από αυτό το σημείο διέρχεται και αυτή η διεύθυνση και αυτή η διεύθυνση, άρα αυτό το σημείο εδώ πρέπει να το ενώσω και με τα δύο σημεία φυγής. Και με τούτο. Και να προεκτείνω. Αλλά και με αυτό. Αυτή η ευθεία τέμνει τον πίνακα εδώ. Επομένως αυτό εδώ το σημείο μπορώ να το κατεβάσω στον πίνακα και να ενώσω με το σημείο φυγής αυτής της διεύθυνσης, δηλαδή με τούτο. Και να προεκτείνω. Και αυτή η ευθεία δεν τέμνει τον πίνακα, πρέπει να την προεκτείνω μέχρι να μου κόψει τον πίνακα σε αυτή τη θέση. Και αυτό το σημείο μετά, συγγνώμη, να το προβάλλω στον πίνακα και να ενώσω με το σημείο φυγής αυτής της διεύθυνσης, δηλαδή με αυτό το σημείο, και να προεκτείνω. Επομένως, αυτό εδώ το κουτί, η κάτωψη αυτή, έχει αυτό εδώ το σχήμα. Στη συνέχεια να προχωρήσω με αυτό εδώ το κουτί, σαν κάτωψη. Έτσι, αυτή η ευθεία τέμνει τον πίνακα σε αυτό το σημείο. Θα το ενώσω με εκείνο το σημείο φυγής και θα προεκτείνω. Αυτή εδώ η ευθεία τέμνει εδώ τον πίνακα. Έχω ήδη προβάλει, έχω ήδη σχεδιάσει αυτή την ευθεία, είναι αυτή εδώ, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Αυτή η ευθεία τώρα περνάει επίσης από αυτό το σημείο, άρα αυτό το σημείο πρέπει να το ενώσω με αυτό το σημείο φυγής και να προεκτείνω. Και αυτή η ευθεία πρέπει να την προεκτείνω, να μου κόψει τον πίνακα σε αυτή τη θέση, να προβάλλω το σημείο αυτό στον πίνακα κάτω και να ενώσω με το σημείο φυγής αυτής της διεύθυνσης και να προεκτείνω. Επομένως, αυτό εδώ το σχήμα έχει
σαν προοπτικό τούτο εδώ. Μπορώ να καθαρίσω λίγο τις περιττές γραμμές. Εσείς μπορείτε να έχετε σχεδιάσει με αχνές γραμμές τις προεκτάσεις σας, ώστε να μην χρειαστεί να σβήσετε τίποτα και να παραμένει ευανάγνωστο το σχέδιο. Μου μένει τώρα τούτο το σχήμα. Αυτή την πλευρά την έχω ήδη, αρκεί να βρω τούτην εδώ, την πίσω πλευρά, τέμνει εκεί τον πίνακα. Και να ενώσω με το σημείο φυγής αυτής της διεύθυνσης και να προεκτείνω. Και αυτές οι δύο ευθείες πρέπει να προεκταθούν μέχρι να μου κόψουν τον πίνακα, σε αυτά εδώ τα δύο σημεία, εδώ και εκεί, συγγνώμη εδώ, αυτό το σημείο να το προβάλλω στον πίνακα και να ενώσω με το σημείο φυγής και να προεκτείνω ουσιαστικά μέχρι εδώ, και αυτό το σημείο το έχω ήδη προβάλει κάτω, αρκεί να το ενώσω με το σημείο φυγής και να κρατήσω αυτό το κομματάκι. Ουσιαστικά δηλαδή το σχήμα που με ενδιαφέρει είναι αυτό. Μπορώ να σβήσω αυτές, εσείς θα τις έχετε κάνει αχνές, να μην σας ενοχλούνε, και έχω τελειώσει με το προοπτικό της κάτωψης. Τώρα μπορώ να αρχίσω να βάζω τα διάφορα ύψη. Να μετράω το ύψος από εδώ και να το τοποθετώ. Για το κάτω κουτί λοιπόν, για αυτό εδώ το κουτί που έχει αυτό το ύψος, πάω σε μία από τις ευθείες εκεί που τέμνει τον πίνακα, ας επιλέξω αυτή τη γραμμή, εδώ που τέμνει τον πίνακα, και αντιγράφω το ύψος. Το μετράω και το τοποθετώ. Εγώ θα το κάνω τώρα με την εντολή copy. Και ενώνω το σημείο αυτό με το ίδιο σημείο φυγής. Και προεκτείνω. Έτσι, αυτή λοιπόν η ευθεία είναι από εδώ μέχρι εκεί, μέχρι εδώ δηλαδή. Οπότε αυτό το σημείο πρέπει και αυτό το σημείο να το ενώσω με αυτό το σημείο φυγής. Και να κρατήσω από εδώ μέχρι εκεί. Και επίσης αυτά τα δύο σημεία, αν τα ενώσω, πρέπει αυτή η ευθεία να διέρχεται από αυτό το σημείο φυγής. Και έχω τελειώσει ουσιαστικά με αυτό το κουτί. Τώρα, να φτιάξω το πίσω κουτί, να διαλέξω μία από τις γραμμές, έστω ότι διαλέγω αυτή τη γραμμή. Κόβει τον πίνακα εδώ, σε αυτό το σημείο. Επομένως, εδώ πρέπει να μετρήσω το πραγματικό ύψος του κουτιού. Να πάρω λοιπόν αυτή, που είναι το ύψος του κουτιού, η μέτρηση αυτή, την τοποθετώ εδώ που κόβει τον πίνακα, σε αυτή τη θέση, και το σημείο αυτό το ενώνω με το σημείο φυγής αυτής της διεύθυνσης. Και προεκτείνω. Έτσι, αυτή η πλευρά τώρα είναι από εδώ μέχρι εκεί. Επομένως, δεν έχω παρά να φέρω αυτήν και αυτήν. Και αυτά τα δύο σημεία θα τα ενώσω με το άλλο σημείο φυγής για να δημιουργήσω αυτές τις δύο ακμές σε αυτή τη στάθμη. Και θα κρατήσω μέχρι εδώ και μέχρι εκεί.
από εδώ, αυτή είναι η κατακόρυφη, μέχρι εδώ. Και αυτή είναι την ακμή, αυτή είναι εδώ που έχω τραβήξει εδώ, μέχρι εδώ. Αυτή είναι η μπροστινή ακμή. Επομένως τώρα αν ενώσω αυτή με εκείνο το σημείο πρέπει να διέρχεται από αυτό το σημείο φυγής. Όντως διέρχεται. Και έχω ολοκληρώσει ουσιαστικά και με το πίσω κουτί. Με αυτό εδώ. Στο πίσω κουτί δεν τη βλέπω την επάνω επιφάνεια. Αυτήν την επιφάνεια δεν τη βλέπω γιατί ουσιαστικά το ύψος αυτό είναι μεγαλύτερο από το ύψος του ορίζοντα. Επομένως από το ύψος του ματιού. Επομένως αυτό εδώ δεν το βλέπω. Θα μπορούσα δηλαδή και να μην το σχεδιάσω ή θα μπορούσα αυτές τις γραμμές να τις κάνω να είναι διακεκομένες. Και αυτή εδώ δεν τη χρειάζομαι. Είναι βοηθητική για να μετρήσω το υψόμετρο. Όπως και αυτές οι γραμμές είναι διακεκομένες και όσες κρύβονται από πίσω. Ας σχεδιάσω τώρα αυτό το τελευταίο κουτί. Πρέπει καταρχάς να φτιάξω αυτή τη βάση στο συν εδώ, σε αυτή τη στάθμη. Μπορώ και πάλι να πάω σε ένα από τα σημεία, ας πούμε σε αυτό το σημείο, εκεί που αυτή η ακμή βρίσκει τον πίνακα, όποια και να διαλέξω, δεν παίζει ρόλο, και να μετρήσω καταρχάς αυτό το υψόμετρο. Εδώ. Και αυτό το σημείο, αφού μετράω αυτή την ακμή, θα το ενώσω τώρα αυτό το σημείο με τούτο. Και θα προεκτείνω. Τώρα αυτή εδώ είναι μέχρι εδώ. Είναι από εδώ μέχρι εκεί. Άρα είναι μέχρι εδώ. Και αυτό το σημείο μετά πρέπει να το ενώσω με το άλλο σημείο φυγής. Και να κρατήσω μέχρι εδώ. Επίσης, αυτό το σημείο πρέπει να το ενώσω με το άλλο σημείο φυγής και να κρατήσω μέχρι εκεί. Ουσιαστικά δηλαδή έχω φτιάξει αυτό το σχήμα στη στάθμη όπου αυτό το κουτί εδράζεται, σε αυτή τη στάθμη. Και μετά πρέπει να μετρήσω το ύψος του κουτιού αυτού. Μπορώ να το μετρήσω πάλι από εδώ. Δηλαδή, να πάρω αυτή την ευθεία, να την τοποθετήσω εδώ, εκεί δηλαδή που αυτή η ακμή βρίσκει τον πίνακα, έτσι, μετράω ουσιαστικά αυτό συν εκείνο, δηλαδή αυτό συν εκείνο. Και αυτό το σημείο το ενώνω με το σημείο φυγής της ευθείας, με αυτό το σημείο δηλαδή, και προεκτείνω. Και κρατάω βέβαια από εδώ μέχρι εκεί. Έχω κρατήσει από εδώ μέχρι εκεί. Αυτά τα δύο σημεία τώρα μπορώ να τα ενώσω με το άλλο σημείο φυγής για να φτιάξω την επάνω βάση και να κρατήσω από εδώ μέχρι εκεί. Έτσι. Δηλαδή αυτή η γραμμή είναι από εδώ μέχρι εδώ, επομένως χρειάζομαι εδώ αυτή την κάθετη στον πίνακα και αυτή εδώ η γραμμή είναι από εδώ μέχρι εκεί. Χρειάζομαι και αυτή την κάθετη. Κρατάω αυτό και κρατάω και αυτό. Οπότε δεν έχω μετά παρά να ενώσω αυτό το σημείο με εκείνο
και αυτή η ευθεία πρέπει να διέρχεται βέβαια από αυτό το σημείο φυγής. Επομένως, αν θέλω τώρα λίγο να το καθαρίσω το σχέδιο, μπορώ αυτές να τις σβήσω, εσείς θα τις έχετε κάνει πιο αχνές. Αυτό είναι το προοπτικό αυτής της σύνθεσης και μπορείτε βέβαια τις ακμές που οι οποίες είναι από πίσω και δεν φαίνονται να τις κάνετε διακεκομένες.